Λοιπόν, τα καλύτερα φάρμακα για πολλές ασθενείς που μας ταλαιπωρούν τα παράγει και τα προσφέρει απλόχειρα η φύση, και αυτό είναι γνωστό. Το ξέρανε και οι λεγιάδες μας. Ακριβώς. Το φαρμακείο της φύσης είναι πολύ πλούσιο, μας δίνει όλα τα προϊόντα που χρειάζεται ο οργανισμός μας για την άριστη λειτουργία, αλλά και για κάθε είδους σοβαρή ή μη πάθηση που μας ενοχλεί και αλλοιώνει την καθημερινότητά μας. Ο κύριος Αλκιβιάδης Γρηγοριάδης, βοτανολόγος, βοτανοθεραπευτής στην εταιρεία Όλυμπος Βότανα. Η εταιρεία δρεύει στη Θεσσαλονίκη. Μιλώντας στο 984 και τη Δέσποινα Μπαρδάκου για την αξία των βοτάνων, αναφέρει παραδείγματα για να αντιμετωπίσουμε με φυσικό τρόπο διάφορα προβλήματα που μπορεί να μας προκύψουν. Για πάμε να τον ακούσουμε. Από αρχαιοτά των χρόνων γιατρευόταν ο κόσμος με τα βότανα. Δεν έχουμε δώσει την έμφαση αυτή που έπρεπε από τους αρχαίους Έλληνες και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο που φτάσαμε. Όταν πονάει η κοιλιά μας να παίρνουμε χάπι, που μπορούσαμε να πάρουμε λίγη μαντζουράνα. Όταν πονάει το κεφάλι μας να παίρνουμε το τάδε χάπι, μπορούσαμε να πάρουμε λίγη ηθιά. Αν είχαμε μια πέτρα στα νεφρά να κάνουμε λιθροτριψία, μπορούσαμε να πιούμε λίγο αγριάδα μαζί με φούντα καλαμποκιού και να φύγει η πέτρα. Το λεμόνι είναι πάρα πολύ καλό, έχει πολλές αντικαρκινικές ουσίες, αλλά θα πρέπει να το πλένουμε καλά γιατί ραντίζονται. Το πλένουμε καλά, πάρα πολύ καλά, να φύγουν τα χημικά από πάνω από όχι. Το τρίβουμε στο ρεντέ, επειδή αυτά εδώ δεν είναι ισχυρά σαν τα φάρμακα, πρέπει οτιδήποτε τσάι κάνουμε να το παίρνουμε 3 φορές την ημέρα για να είναι ο οργανισμός μας σε εγρήγορση, έτσι. Το ριγανέλαιο είναι για φουσκώματα, πριξίματα, παλινδρόμηση, έλκος στομάχου, έλκος δωδεκαδαχτύλου, σπαστική κολίτιδα, εντερικά προβλήματα, αλλεργικό άσμα, αλλεργική ρινίτιδα, για ουλίτιδες. Αυτά είναι έρευνες στο Πανεπιστήμιο του Καναδά, της Αμερικής, της Αυστραλίας. Η ρίγανη όσο καλό κάνει στον άνθρωπο, το ρίγανέλο κάνει στα ζώα, κάνει και στα φυτά, έτσι. Το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Λάρισσας, κάναμε για το δάκο της ελιάς. Δεν είναι μόνο ο δάκος της ελιάς, είναι και τις ντοματούλες, τα αγουράκια. Σε εκεί κομπιλόβα είναι με έρευνες του Πανεπιστημίου. Τρομερό βότανο, μαλακώνει τις αρτηρίες του εγκεφάλου και γίνεται καλύτερη αιμάτωση, δηλαδή γίνεται καλύτερη κυκλοφορία του αίματος στον εγκέφαλο. Γι' αυτό και έχουμε τρομερά αποτελέσματα. Όχι όμως δεν κάνει καλό και το ενδρολιβάνο, υπόψη. Και ο βασιλικός είναι το top, είναι το πρώτο. Το τηλέφωνο μας είναι 2310 533 591. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Αλκιβιάδη Γρηγοριάδη, βοτανολόγος στην εταιρεία Όλυμπος Βότανα. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε και στην ιστοσελίδα της εταιρείας www.votanapavlaolybos.gr. Πράγματι, η φύση μας προσφέρει πολλές. Ναι, αλλά τα πάντα στοιχεία θέλουν λελογισμένη χρήση. Με μέτρο, έτσι. Και να ξέρεις τι παίρνει. Μην πάρεις 2-3 μαζί και σε εδώ και παραπατείς. Και δόσεις επαόριστον. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που παίρνουν κάποια θεραπεία και παρακολουθούνται από τον γιατρό τους. Καλό θα είναι να ρωτάμε το γιατρό και τον γιατρό μας. Ναι. Δηλαδή μην πάω και πάρω 2-3 μαζί και με δεις κάπως και μου πεις τι έχεις, σου πω πήρα τα βοτανά μου. Ναι. Τι παίρνεις και δεν μας δίνεις. Τα βότανα, εντάξει, αυτό από τον Ιπποκράτη, από την εποχή του Ιπποκράτη είναι γνωστό. Ωστόσο όμως, επειδή τώρα πια έχουμε πολλά περισσότερα πράγματα που μας πιέζουν και έχουμε σε περισσότερα πράγματα πρόσβαση, καλό θα είναι γενικότερα να είμαστε ενημερωμένοι. Σωστό.